Να είμαστε. Τι να είμαστε, Σταύρο. Έχω βάλει Αγγελική Νικολούλη μαζί με Χαρδαβέλα τον παλιό. Ναι. Σε ψάχνουμε 5 μέρες. Πιο εύκολα βρίσκουμε τη χαμένη Ατλαντίδα παρά εσένα. Μας παράτησε εδώ στους 5 δρόμους και κάναμε 1000 μεταγραφές. Ξέρεις πόσο μεγάλο είναι το πολιτισμικό σοκ. Πολιτισμικό σοκ, κανονικά. Να φεύγεις από τον καφέ στο Hyde Park και να πηγαίνεις στη Λαμία, στο Ζαγκανά, να τρως κατσίκι. Δύο λάμδα δουλεύεις όμως και έρχεται, έπεται και τρίτο. Τι. Λονδίνο, Λαμία, Λάρισα. Λάρισα θα είμαστε εδώ όμως. Ναι, εντός. Κινήσου και λίγο εντός των τυχών. Στην Ντούμπα. Στην Ντούμπα. Πού σε ρέγω, μου ήλυψες δε φίλε. Και εμένα μου ήλυψες πραγματικά. Ένα κενό πλέον καλύφθηκε. Ναι, αλήθεια είναι αυτό. Το σοφάκι γύρισε από την Νάπολη από ό,τι βλέπω. Όλοι γύρισαν εδώ στις τέσσερις. Ναι, εδώ είναι. Η Γκολμπέτ είναι μαζί μας πάλι βέβαια. Μπορεί η Σοφία να μας άφησε για 3 μέρες για να κάνει μια κίνηση ματ στην ψυχική της υγεία. Ναι. Πήγε εκεί με την εθνική μαφιόζο, με τους Ναπολιτάνους και γύρισε, δεν μας μιλάει. Έχει ένα στυλάκι. Σας κλέψανε. Όχι, δεν μας κλέψανε. Μεγάλη επιτυχία. Όχι. Κάνε γιορτή γι' αυτό, να ξέρεις. Ναι. Είσαι η μόνη που δεν κλέψανε. Ναι. Για λέγε. Και πώς ήταν εκεί. Πήγαμε και μιλήσαμε λίγο παραπάνω ελληνικά. Αδί. Τη Σοφία δεν την κλέψανε. Μιλούσαν ιταλικά, εγώ μιλούσα ελληνικά. Το κάνει και αυτός με τις συστέτες, με τις κουπιές. Εγώ μιλάω σε άπτες ελληνικά. Και απαιτεί από αυτές να μιλάνε ελληνικά, όπου και σε όποια χώρα και να είμαστε. Σαφέστατο, αυτό και είναι εύκολο. Και η Ιταλία απαιτούσε να μιλάμε ελληνικά, ήταν δύσκολο αυτό. Και στην Ουκρανία, μιλάνε ελληνικά. Καλά, να μάθει. Τώρα τέλος πάντων, μπορεί να μην την κλέψαν τη Σοφία στην Νάπολη. Οι κλέφτες όμως εδώ, του πρωταθλήματος, θέλουν να φάνε τους κλέφτες. Δηλαδή μαγικά πράγματα συμβαίνουν. Θα τοποθετηθώ λίγο για αυτό το Τζαμούρι το διαιτητή από τον Πειραιά. Εμείς, και όταν λέγοντας εμείς, ο μεγάλος ΠΑΟΚ, το αριστούργημα, δεν θέλει τέτοιου είδους διαιτητικά σφυρίγματα. Ναι. Είναι έξω από τη ζωή μας, μας αφήνουν παγερά διάφορους, μισούμε διαιτητές που μας παίζουν με αυτόν τον τρόπο. Δεν είδε ο χαζός μέσα εισαγωγικά το πέναλτι του Βιερίνια. Δεν το σώζει, θα το έδινε. Ναι. Ναι, τέλος πάντων. Θα το έδινε και ο Ιβάν αυτό το πέναλτι, δεν κατάλαβα. Ναι. Πάνε στη βούλα, είναι 10 λεπτό. Ναι. Τι έγινε, ας υποθέσουμε, από αυτό ξεκινάμε τα βασικά. Mm-hmm. Πέναλτι κερδίζουν, δεν είναι γκολ. Ναι. Αυτός ο άνθρωπος κάτω από την αιστεία μπορεί να μπλοκάρει. Που έβγαλε μπορεί να αποκούσει, μπορεί που να πάρει και χίλια πράγματα. Ναι. Ας υποθέσουμε εδώ ότι μπήκε το γκολ. Ναι. Με εικασίες δεν γίνεται τίποτα. Ναι. Ο ΠΑΟΚ θα έχει 80 αγωνιστικά λεπτά στις καθυστερήσεις να γυρίσει το μάτς με τη Λαμία. Ναι. Εγώ πιστεύω ακόμα ότι θα το γυρίσει. Και εγώ. Όπως έκανε και με τον Όφη όταν δέχτηκε γκολ πρώτος. Ναι. Και βγαίνουν αυτά τα σιχαμοσιχάματα και κάνουν ένα ανελαίητο πόλεμο. Ναι. Και μιλάω για τις εφημερίδες της Νότιας Ελλάδας. Ναι. Σαν να περιμένανε το μάνα εξ ουρανού, τους έδωσε τροφή. Και ξεκίνησαν έναν ανελαίητο πόλεμο. Δώστε το παιχνίδι, δώστε το πρωτάθλημα κατευθείαν. Γιατί γίνεται το πρωτάθλημα, δεν θα μας δώσετε κανένα πρωτάθλημα, κύριε εκεί κάτω, αν μας ακούτε. Συχάματα. Ναι. Εμείς θα το πάρουμε το πρωτάθλημα. Ναι. Θα το πάρουμε παικτικά στο αγωνιστικό χώρο. Και έτσι τρελαίνεστε ακόμα περισσότερο. Είμαστε κακοί. Γιατί είμαστε κακοί. Εμείς δεν εθελοτυφλούμε. Όχι μέτροι, είμαστε κακοί. Και είμαστε μπροστά. Πού και να παίξουμε. Για να παίξουμε κιόλας, Λουτσέσκου. Ρασβάν, τώρα τα λέμε οι δυο μας. Να παίξουμε όμως κιόλας. Εντάξει. Ναι, δεν γίνεται τώρα αυτό το πράγμα. Εντάξει, μετά βγάζει τον Κάνιας χωρίς λόγο. Μετά ξεκινάει. Ένα πινκ πονγκ. Όχι πινκ πονγκ, ένα πινκ μόνος του. Σαν να παίζει τάβλη κάποιος μόνος του. Ναι. Έπεσε από την μια μεριά και από την άλλη, έπεσε από την άλλη. Ναι. Δηλαδή έβλεπες ό,τι μπορείς να φανταστείς. Δεν πήρε ο ΠΑΟΚ, έτσι σφύριγμα στο κέντρο. Στο δεύτερο ημίχρονο πήρε 2 φάουλ συνολικά. Μα εγώ σε κάποια στιγμή νόμιζα ότι η Λαμία είναι η Ρεάλ Μαδρίτης και δεν το αντιμετωπίζουν έτσι με υπερβολικό σεβασμό. Ναι. Μια Λαμία η οποία στάθηκε πάρα πολύ καλή ομάδα. Δεν θα πέσει η Λαμία, είναι ξεκάθαρη από την. Ναι, απλά θέλουμε να τη δούμε, Βασιλιά μου, και στο παιχνίδι που έρχεται με τον Ολυμπιακό. Τώρα παίζει με την ΑΕΚ που είναι εκτός στόχων. Ναι. Δεν μας απασχολεί το παιχνίδι. Ωραία. Να τον δούμε στο Λαμία Ολυμπιακός που είναι σε 2 αγωνιστικές. Να δούμε τη Λαμία να αγωνίζεται με το ίδιο σθένος και πίστη στη νίκη. Και να μην επηρεαστεί ο φίλος μου ο Μάκης ο Χάβος που ο γιος του είναι σκάουτερ στον Ολυμπιακό. Ίσα ίσα. Όπως χθες κατέθεσε ψυχή εναντίον της ομάδος του. Ναι. Έτσι. Γιατί είναι επαγγελματίας και πάρα πολύ και καλά έκανε. Κάνει. Σαν καινούριος Μπελμοντό ο επαγγελματίας. Έτσι να παίξει όλα τα μάτσα από εδώ και πέρα. Έτσι με το συνδυασμό. Εγώ θα ρίξω μια ματιά στο Λαμία Ολυμπιακός και θα θέλω να δω αν ο Μπαράλες π.χ. Τώρα θα εστιάσουμε εκεί, τώρα θα πάμε. Αυτός ο Μαράλες, αυτός ο καρατερίστας που πήγαινε. Κανονικά να το σταματήσω ποδόσφαιρο. Περίμενε λίγο. Άμα το βρει. Πιστεύεις εσύ ότι υπάρχει 1% πιθανότητα να μην το ήθελε? Όχι, δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Ναι. Πρώτον, ο Μαράλες είναι άτομο που το βλέπεις από τα μούτρα ότι είναι. Το θέλει. Το θέλει. Το έχει. Ό,τι κάνει, άγεται και φέρεται με βάση το μυαλό του. Ναι. Αλλά και το timing. Ναι, και το timing. Αλλά πριν πάμε στον Μαράλες, θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε έναν παίχτη του ΠΑΟΚ, ο οποίος μακράν. Κατά την άποψή μου, το τελευταίο διάστημα είναι ο κορυφαίος όλων και όλοι πρέπει να τον πλησιάσουν. Και εννοώ
τον Αλέξανδρο τον Πασχαλάκη, ο οποίος οι τρεις αποκρούσεις που έχει κάνει, θα πω μόνο για τις τρεις τελευταίες, είναι όλα βαθμοί με όμικρον γιώτα για τον ΠΑΟΚ. Θα πω για την απόκρουση πέναλτι του Γιουνές, θα πω για την κεφαλιά στην Ξάνθη στο 0-0 που έσκασε κάτω και την έβγαλε και την εκπληκτική απόκρουση του χθες, κλείνοντας το πρώτο ημίχρονο στο φάουλ. Κορυφαία απόκρουση στο γιατί κάνει και βηματάκια και πέφτει και η μπάλα πάει στο δοκάρι. Πολύ δύσκολο, ρε. Πάρα πολύ δύσκολο. Είναι κοντά. Είναι κοντά το φάουλ. Είναι χαρισματικός αν διορθώσει 2-3 ψηλό, θα πούμε. Αφέλειες. Ψιλοαφέλειες. Και... η μπάλα όταν είναι στα 8 μέτρα έξω δεν πηδάς. Άστινα, δείξε με αντίληψη. Ξέρω το χέρι ψηλά. Το έχεις. Δεν έχεις να αποδείξεις πλέον τίποτα σε κανέναν. Είσαι ο βασικός πορτιέρο του ΠΑΟΚ και αύριο μεθαύριο της Εθνικής Ελλάδας. Η απόκρουση. Το παιδί με τα τσαλένια χέρια. Ξέρουν για ποιους μιλάω. Η Δώρα, η φίλη μου, ξέρει. Δώρα, και εκεί κάναμε λάθος. Τι να κάνουμε, ασχολούμαστε τότε με τον Μπουφόν και δεν πήραμε τον Πασχαλάκη. Η απόκρουση στο φάουλ του Μπερτόλιο είναι η κορυφαία απόκρουση στο ελληνικό πρωτάθλημα μέχρι σήμερα. Στις 12 αγωνιστικές. Και το λέω ευθέως, δηλαδή δεν υπάρχει καλύτερη. Για μένα. Η κεφαλιά στην Ξάνθη είναι ψηλό πάνω του, ρε αγόρι. Oh, είναι δύσκολη. Είναι από τα 3 μέτρα και σκάει κάτω η μπάλα. Είναι πάρα πολύ δύσκολη. Είναι. Ναι. Αλλά σου λέω ότι δεν χρειάζεται. Η καλή τοποθέτηση του δίνει ένα τεράστιο πλεονέκτημα για να τη βγάλει. Το πέναλτι, ωραία. Είναι και σούφρα. Δεν έπεσε, δεν έκανε. Έπεσε καλά. Βγήκε με το πόδι. Καλή αντίδραση. Ήταν. Θέλει τύχη το πέναλτι. Ναι, θέλει τύχη. Το χθεσινό, φίλε, είναι άλλο πράγμα. Σταύρο, εγώ εκείνο που πλέον έχω απέτηση από τους ποδοσφαιριστές μας είναι αφού απολαμβάνουν όλα τα καλά, όλα τα ελέη του Θεού, να παίξουν καλύτερα. Μπορούνε. Και επειδή όλα ξεκινάνε και τελειώνουν από την κεφαλή, την ποδοσφαιρική κεφαλή μιλάμε, αυτό πρέπει να τους το φτιάξει ο Λουτσέσκου. Σαν βαθμούς, έτσι, σαν νίκες 11 στα 12, τι να λέμε τώρα. Είναι εκπληκτικό το ποσοστό. Πέρα από κάθε λογική. Έτσι. Παίρνουμε και πράγματα που δεν δικαιούμαστε ως τώρα και θέλουμε να τα πάρουμε όλα όμως. Ναι. Και δεν μιλάμε για πρωτάθλημα, γιατί κάνουμε λάθος εδώ και τόσο και πέρα. Θα μιλάμε για double. Ναι. Γιατί δεν μιλάμε και το κύπελλο, τι είναι. Όλα αυτά θέλουμε να τα παίρνουμε. Είμαστε πεινασμένοι. Κανονικά. Από σήμερα ανακηρύσουμε τον Ολυμπιακό επίσημο εχθρό του ΠΑΟΚ. Είναι εντάξει. Γνωρίζουν όλοι ότι αυτές οι δύο ομάδες θα μονομαχήσουν στο τέλος για το πρωτάθλημα με απόλυτο φαβορί στα δικά μου τα μάτια τον ΠΑΟΚ. Εντάξει, εγώ επειδή είμαι λίγο πιο μετριοπαθής. Γιατί μπορώ λόγω δουλειάς και όχι λόγω μυαλού να αντιληφθώ το μέγεθος της διαπλοκής τους. Είμαι πιο προσεκτικός. Ωραία. Αλλά από εκεί και πέρα, στα μάτια μου πλέον δεν υπάρχει καμία ΑΕΚ, κανένας Παναθηναϊκός, κανένας Άρης. Σταύρο, μ' άκου να δεις κάτι που πιστεύω η γοητεία της απλότητας είναι. Αν εμείς παίξουμε ποδόσφαιρο, ό,τι διαπλοκή και να γίνει, έχουμε και την αβάντα των 6 βαθμών, συν το μάτς στην Τούμπα μέσα με τον Ολυμπιακό. Έτσι, αν παίξουν. Αν παίξουν. Εδώ... έχουμε εμείς, άλλα προβλήματα εμείς έχουμε. Κατά την τελευταία διετία, και θα πω συγκεκριμένα τα τελευταία 5 χρόνια με την έλευση Σαββίδη, έχουμε άλλο πρόβλημα. Θα έρθουν εντάξει, θα παίξουν. Θα παίξουν. Ερώτημα. Δηλαδή πρέπει να κάτι να κάνουμε σε αυτό. Λογικά θα παίξουν. Λογικά με ξένους διαιτητές δεν μπορούν να κάνουν τους νεκρούς, ναι. Και αυτό με τους ξένους διαιτητές, έτσι με τον ΠΑΟΚ, καλύτερο θα ήταν. Γνώμη, έτσι εδώ πέρα σε όλα τα μάτια θα παίξουμε με ξένους. Δεν γίνεται. Όλα, από την αρχή στο τέλος. Δεν υπάρχει τίποτα. Η FIFA UEFA είναι παρεάκι με τον Ολυμπιακό. Ό,τι θέλετε, τα γούστα τους κάνει όλα. Εγώ εκείνο που θέλω να βλέπω από τον ΠΑΟΚ, έτσι, η άποψη δική μου, ταπεινή είναι, να παίζει πιο δημιουργικό ποδόσφαιρο, να κάνουμε ευκαιρίες, φίλε μου, να κάνουμε ευκαιρίες, να δημιουργούμε. Χθες δεν κάναμε. Δεν κάνουμε ευκαιρίες γενικότερα. Το εντοπίσαμε τις προηγούμενες μέρες, να ξέρεις. Το μεγάλο πρόβλημα του ΠΑΟΚ, δεδομένη χρονική στιγμή, είναι η αναποτελεσματικότητα των τριών πίσω από τον Πρίγκοβιτς. Συμφωνούμε απολύτως αυτό. Επίσης, βαρύνει το κακό του το χάλι, δεν ξέρω αν είναι επειδή δεν ανανεώνει, όχι το κάνει επίτηδες, ψυχολογικό, ρε φίλε. Ναι. Ωραία, πειράζει, δεν είναι αμφίβολα. Δεν είναι παιδί το οποίο θα σου κάνει αλητεία. Όχι, είναι εκπληκτικό σε καμία των περιπτώσεων. Είναι εκπληκτικό σε παιδί. Καμία των περιπτώσεων, προχωράμε. Ναι. Ωραία. Ο Πέλκας χθες έπαιζε με ίωση προς τη μήνυ του και έχει την assist. Έχει και μια παλιά. Αν έπαιζε με ίωση, φίλε Σταύρο, δεν θα ξεκινήσει. Να βάλει άλλον παίχτη. Δεν έχουμε άλλον. Για να κάνει αυτή τη δουλειά. Και στο φινάλι το γκολ και η φάση του Πρίγκοβιτς είναι Πέλκας, φίλε. Εγώ πάντως αυτό που βλέπω με τα απλά ματάκια μου έτσι, είναι ότι η μεταγραφή που θα γίνει τον Ιανουάριο τώρα. Και θα είναι χάφ, οπωσδήποτε θα υπάρξει χάφ στη μεταγραφική περίοδο, θα μπει κατευθείαν στην δεκάδα. Θέλουμε έναν παίχτη να πασάρει, να παίζει με κάθετες πάσες, να έρχεται σε επαφή περισσότερο ο Πρίγκοβιτς. Έτσι, δεν μπορούμε τώρα με τον Πρίγκοβιτς. Χθες πάλι αρχίσανε. Εν τω μεταξύ, βλέπω μια μιζέρια πάλι στους Πόξιδες και τρελαίνομαι, επειδή είμαστε πάρα πολύ φυσικά. Πάλι έφυγα από καφενείο. Επειδή δεν έβαλε ο άνθρωπος την κεφαλιά, έτσι, κακή εκτέλεση. Σαφώς, κακή εκτέλεση. Είναι πάρε, βάλε, είναι εκπληκτική και κοίτα τον, δεν μπορεί να τη βάλει και τέτοια αυτά. Μα τι αηδία είναι αυτή.
Κυνήγα τους. Καλά, δεν κυνήγα. Υπάρχει βία, αυτό το έχουμε πει. Ναι. Ό,τι λέμε εδώ το κρατάμε κιόλας. Δεν το λέμε για να το πούμε. Και έχουμε και, κάποιον. Και εκπληκτική μνήμη. Και έτσι έφυγα από το καφενείο. Ναι. Η αλήθεια είναι, όχι εντελώς. Εγώ το τραπέζι έφυγε κατά λάθος από μπροστά. Ναι. Τραπέζι που έχει φεδονίσει. Αυτά με τις ρόδες που δεν έχουν ρόδες. Δεν φταίει εμείς. Παραδεχόμαστε μετά ότι ίσως σηκώσαμε με τα χέρια μας και εκτινάχτηκε κατά κάπου. Ναι. Έτσι και κάπου κατέληξε. Και αυτό να καταλήγει κάπου. Αυτό πάντα σημαίνει. Και τι να κάνουμε τώρα. Ναι, τέλος πάντων. Ναι. Να εκθιάσουμε τον κολ του Βαρέλα. Δύσκολο, το κρατάει συνέχεια όλο το και πλασάρι, ενώ το κρατάει ο άλλος. Ναι. Αγκαλιά και πλάι-πλάι. Και βέβαια υπάρχει και στάση Βαρέλα πίσω. Έτσι. Ναι. Εκπληκτικός. Το δίδυμο είναι πάρα πολύ καλό. Ωραία, αυτό. Θέλω να κυνηγήσεις τον αγαπημένο σου μηχανισμό. Γιατί δεν ανανεώνουν τους παίκτες μας και πλησιάζει μία Γενάρη. Μπορείς. Όχι, εγώ σε αυτά δεν έχω άποψη, φίλε. Δεν μπορώ να μπω μέσα στα εσωτερικά. Εγώ ξέρω τα παρασκηνιακά. Τα παρασκήνια των παρασκηνίων, εγώ γνωρίζω. Ναι, και σου λέω εγώ τώρα. Ξέρω πράγματα τα οποία δεν είναι. Αυτό το πεδίο Βαρέλα. Και τον αέρα της πόλης αυτά, ναι. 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 Γιατί το πεδίο Βαρέλα αυτό να ανησυχεί για το μέλλον του. Δεν ανησυχεί, ρε φίλε, αφού το ξέρει και αυτό καλύτερα από τον καθένα μέσα του ότι είναι θέμα χρόνου η ανανέωσή του. Δεν είναι έτσι. Ναι, φίλε, τώρα. Δεν είναι δυνατόν να τον αφήσουν. Δεν υπάρχει ούτε μία στο δισεκατομμύριο να γίνει κάτι ανάποδο. Και να φτάσουμε στην εγκληματική ενέργεια του Μπαράλε. Εντάξει, μιλάμε για έγκλημα κανονικό. Είναι δυνατόν να βγαίνει κόκκινη σε αυτή τη φάση. Και βγήκε κόκκινη, δεύτερη κίτρινη δηλαδή, στου κάνει στο μαρκάρισμα. Δηλαδή ψάχνει τρόπο αυτό ο Τσαμούρη σε όλη τη διάρκεια του ματ, στα επόμενα δηλαδή 80 λεπτά, να ισοφαρίσει το λάθο που έκανε με λάθη επιλαθών. Mm. Ενώ τι πιο απλό, δώσε το πέναλτι, δεν ξέρω τι κατάληξη θα έχει και παίξε κανονικά. Mm. Παίξε κανονικά. Πάοκ θέλει 50-50, ισονομία απόλυτη. Αυτό γιατί ο Πάοκ μόνο θέλει. Και ο καημό του είναι πώ γίνεται ο Πάοκ με μία ευκαιρία και με δύο ευκαιρία να κερδίσει. Ναι, θα κερδίζουμε. Ναι. Μόνοι μας εκεί, δεν θέλουμε τη βοήθεια κανενός. Ναι. Θα κερδίζουμε όπως πρέπει. Και θα ισοβάζει ο Βαρέλα και θα έκανα και δεύτερο γκολ. Μετά μπορεί και τρίτο. Καημός το. Τι, δεν βάζουν γκολ τα στόπερ, αυτό καινούργιο είναι. Πρέπει να βάζει γκολ μόνο το 9. Το αντίστοιχο 9 από κάποια. Όχι, μόνο που δεν βάζουν γκολ είναι 3 πίσω από τον Πρίγκοφ. Όλοι άλλοι βάζουν. Τις προάλλες είναι Βαλοπρίγκοφ με τον Μαουρίτσιο. Τις προάλλες πάλι ξέρω εγώ Βαρέλα. Δηλαδή έχουμε τέτοια θέματα. Το Ολυμπιακό κέρδισε τον Πανετολικό. Με 1000 ζώδια και με παίχτη λιγότερο ένα μήχρονο. Ναι, αυτό πήγα να σε πω. Ναι. Κάναν κάποιες ευκαιρίες περισσότερες από το κανονικό, είναι η αλήθεια. Ναι. Αυτή. Έτσι. Αλλά τώρα έρχεται η Ξάνθη. Ξάνθη Ολυμπιακός, φίλε. Έχετε... Η οποία Ξάνθη καίγεται, φίλε. Καίγεται. Ξάνθη δεν πρέπει να αποδείξει. Ξυπνήσα σήμερα στην Ξάνθη. Πολλά χρόνια είναι η κορυφαία επαρχιακή ομάδα και. Και έχει και πολλά αποτελέσματα σε ρή άσχημα και πρέπει ξαφνικά. Εκεί που ήταν στις πρώτες θέσεις βαθμολογίας, ναι. Έχει και κολλήσει. Έκανε μετά το διπλό εκείνο της Τρίπολης. Ακού να δεις. Είναι μια νίκη που ή την παίρνεις και κοιτάς Ευρώπη ή χάνεις. Και κοιτάς προς τα κάτω. Αυτά και είναι... εκεί στην Ξάνθη, πάτε λίγο Κυριακή μεσημέρι. Ωραίο μάτς είναι. Μην τους αφήνετε τρεις και ο Κούκος, 18 άτομα να είστε στην εξέδρα. Και αν δεν μπορείτε, πείτε να στείλουμε εμείς κάτι. Εδώ έχουμε δηλαδή. Έχουμε. Γίνεται αυτό. Ναι. Στην Ισπανία επιτρέπεται, ξέρεις, επιτρέπεται να πρημοδοτείτε άλλο ζευγάρι αγώνων όταν έχει άμεσο συμφέρον η τρίτη ομάδα. Και εννοείται. Δεν είναι δωροδοκία αυτό το να πληρώσεις κάποιον για να κερδίσει. Για να κερδίσει. Για να κερδίσει. Ναι. Γιατί εδώ στην Ελλάδα, επειδή είναι πιο εύκολο να τα πάρεις για να χάσεις, υπάρχει μια άλλη συνήθεια. Εμείς είμαστε σίγουροι βέβαια ότι αυτό το κόσμο της επαρχίας. Οι ακρίτες. Ωραία, θα σηκώσουν ψηλά τη σημαία της Επανάστασης. Το λάβαρο αυτό. Το λάβαρο. Θα παίξουν σωστά. Και βέβαια θα είναι ένα σημείο που θα το μελετήσουμε ιδιαιτέρως στην Goldbet. Κοίταξε, φίλε, μετά το σχίσμα των εκκλησιών, ναι. το οποίο έγινε το 1054, αν θυμάμαι καλά, Ανατολική και Εκκλησία και Δυτική Εκκλησία, ο Πάπας και τα γνωστά και αυτά. Ναι, ναι. Οι διαφωνίες αυτές. Έτσι, αυτοί θέλουν να υπάρχει το σχίσμα Βορράς και Νότος και να επικρατούν. Δεν θα επικρατήσουν. Ναι. Φέτος είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Αλλάξανε τα κόζια, για να μιλήσουμε σε άλλη αργό, τα οποία το καταλαβαίνουν. Έτσι. Η γη γυρίζει λοιπόν και φέτος το πρωτάθλημα θα γράψει ΠΑΟΚ. Καταλάβετε το όλοι. ΠΑΟΚ θα γράψει. Χθες έγιναν οι κλοπές. Έγιναν. Έχουν. Πέντε μήνες είναι που δεν είναι περισσότερο. Πόσο ήταν, Μάιος δεν ήταν, η τελευταία κλοπή. Παρά... Ο Αλέξης Κούγια στην τηλεόραση, ο άνθρωπος που θα αντιμετωπίσουμε την ερχόμενη Κυριακή, ελευθέρωσε τον Ριχάρδο. Βγήκε. Βγήκε ο Ριχάρδος. Υπάρχει ελπίδα, Βασιλιά μου, που τη βλέπει. Βγήκε ο Ριχάρδος, κύριε. Τελικά τα νέα. Γιατί εμείς εδώ αυξήσαμε τις δουλειές τους μετά από τα γύρω-γύρω. Υπάρχει και εικόνες πλέον στον αγωνιστικό χώρο. Ο Αλέξης λοιπόν μιλάει. Μπράβο του πάντως. Έτσι. Αυτός ο ψηλός νάνος, έτσι, αυτός ο άνθρωπος κόσμο της ελληνικής δικηγορίας, ναι. που μπορεί να μπερδέψει τον εαυτό του κανονικά. Ναι, να μιλήσει και να μαλώσει τον εαυτό. Να μαλώσει εύκολα με τον εαυτό του. Ναι. Στο επάγγελμά του δεν μπορεί να πει κανένας ότι δεν είναι χαρισματικός. Άστο.
αφού έβγαλε και αυτόν, φίλε, πραγματικά. Τι. Να πάμε λίγο Goldbet και να σήμερα πάμε. Να μιλήσουμε λίγο στοιχηματικά. Ναι. Έχουμε... γιατί έχουμε λίγο. Αγγλία και Γαλλία. Αγγλία πρέπει με link, εμβόλυμη αγωνιστική. Περιμένετε, παιδιά, λίγο να μελετήσουμε λίγο εδώ τα δεδομένα. Έχουμε West Ham Cardiff. Ωραίο match με ακλόνητο φαβορί. 10 παρατέταρτο σήμερα ο αγώνας αυτός. Ένα παιχνίδι έχει μόνο. Όχι, 4 έχει. Έχει 4 Αγγλία και 3 αγώνες στη Γαλλία. Παιδιά. Το West Ham Cardiff άσος, αλλιώς κόβω άνω κάτω άκρα. 1,67, μικρό, μεγάλο, δεν ξέρω τι είναι. Για σπάγκους, για φορτέξ, για περιορισμένη οικονομική δυνατότητα και εκεί στο Κορδελιό που χθες απόλαυσα το match. Έτσι, πατήστε τα κουμπιά και παίξτε τα. Η Goldbet σας περιμένει. Είμαστε πληρωμένοι φωνιάδες τώρα. Να τα πατάει στη Λαμία χθες. Ναι, τα πατάνε όλοι. Ναι. Μα δουλειά τους είναι. Για πες τα άλλα μάτς. Άσο, δηλαδή από μένα, ξέρω τη West Ham. Ναι, πάμε. Έχουμε Brighton Crystal Palace. 10 παρατέταρτο. Εγώ θα πω με το διπλό. Μηδέν ξέχωρα άμα κέρδισε η Brighton τη Huddersfield που προηγήθηκε στο 20 δευτερόλεπτο και μετά φάγαμε κόκκινη στο σημείο μας πάνω. Και στα Πάλας, τα ξέρεις μπροστά, έχει ένα εκπληκτικό επιθετικό, το Ζαχά. Έτσι, παιχτούρα και μεγάλη. Είναι πολύ σκληρή ομάδα, βγάζει ένταση. Πέρασε και τη Manchester United, εκεί δεν πέτυχε. Έτσι, αλλά είναι πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Ναι. Λοιπόν, Κρίστα Πάλας και over εγώ. Εσείς, διπλό κύριε Σταύρο, τα γράφω για να δούμε αύριο ναι, τι γίνεται. Ναι. Θα τιμήσω, είναι μεγάλο το ποσοστό. Ναι, είναι, σαφώς, είναι, πολύ καλά. Είναι, το είδα, ναι, ναι, το ξέρω. Ναι. Διάβασα, επειδή με ξενύχτησα από χθες, είχαμε αθλητικές δραστηριότητες. Ναι. Συνεχίζω λοιπόν τη βραδιά, την ημέρα μου. Και έχω διαβάσει. Είχα ένα κενό 8 με 10 το πρωί και έπρεπε να σκύψω έτσι, με νυφαλιότητα πάνω από τον κόσμο του στοιχήματος. Για πάμε. Έχουμε μετά Bournemouth με την Huddersfield. Η Bournemouth, τα γνωστά κεράσια, οι οποίοι όλοι κάθε χρόνο παρακαλάνε να νομίζουν ότι θα πέσουν, δεν πέφτουν ποτέ. Ποτέ είναι και καλή ομάδα. Σκληρή ομάδα. Είναι κλασική. Να σας πω κάτι. Μια κλασική αγγλική ομάδα. Δεν ξέρω κανένα ποδοσφαιριστή. Πιστεύω 9 στους 11 που ασχολούνται με το ποδόσφαιρο δεν ξέρω ποδοσφαιριστή από την Bournemouth. Θα ξέρω μόνο η μάγια αυτή η ιδιαίτερη. Τον νομίζω ότι βγάζει 10 στα 11 over, να ξέρεις. Η Bournemouth. Οπότε... αλλά η Huddersfield είναι σφιχτή. Τι σφιχτή, αυγό είναι σκέτο. Την αφήνει 18 λεπτά και δεν βράζει ποτέ. Ναι. Προχθές έμαθα να ξέρετε ότι ένα αυγό για να βράσει. Ούτε αυγό, ξέρω. 12 λεπτά. Όχι. Πόσο. 7 βγαίνει με λάτο, 10 θέλει για να γίνει. Εγώ προχθές πρώτη φορά στη ζωή μου έκανα αυγό. Βάζεις, μόνο αυτό έχω αυτό δεν το βάζεις. Μέχρι να βράσει τον, πρώτα βράσει τον νερό και μετά το βάζεις. Α, τα βλέπεις. Ναι. Έχεις και φάγωμα. Έχεις ναι. Φάγωμα. Όχι, εγώ λέμε ολόκληρο. Συνέχισε. Αφού είπαμε για το αυγό, για τη Huddersfield, για τη West Ham, για το ταξίδι στην Νάπολη, συνέχισε. Έχουμε και τελευταίο αγώνα για την Αγγλία, 10 η ώρα, Watford με τη Manchester City. Εδώ λοιπόν θα πάμε με τα γκολ, λέω εγώ. Δεν θα παίξω τώρα ένα 32 διπλό. Φίλε, τι ομάδα είναι η Manchester City. Τη βλέπεις και ξεκουράζεις τα μάτια σου. Ναι, τη χάνουν, την κρύβουν, την εξαφανίζουν. Βασικά κινδυνεύει δουλειά των οφθαλμίατρων γιατί ανοίγει το μάτι. Τι ανοίγει. Και τι φαντάζω ότι παίζουν φαντάζομαι τα 2/3 του πρωταθλήματος ως τώρα χωρίς για μένα τον κορυφαίο ποδοσφαιριστή, τον De Bruyne. Και τώρα που είπαμε κορυφαίο ποδοσφαιριστή, θα πάμε σε ένα θέμα πολύ κεντρικό. Μετά από 10 χρόνια που παίρναν διαδοχικά τη χρυσή μπάλα. Από 5 φορές ο καθένας, ο Ρονάλντο, ο Κριστιάνο ναι. Και ο Μέση, χθες έσπασε το δίπολο. Ναι. Και ανακηρύχθηκε κορυφαίος παίκτης της χρονιάς, ο Λούκα Μόντριτς. Ο Κροάτης μεσοεπιθετικός, που τιμάει τη φανέλα της Ρεάλ Μαδρίτης, εκπληκτικός και στην Τότεναμ, από εκεί αποκτήθηκε. Έτσι. Ένας παίκτης, κόσμημα των γηπέδων, έτσι, πέρα από εξαιρετικός ποδοσφαιριστής, τα έχει όλα. Θεωρείς ότι τα έχει όλα, είναι ένας πλήρης ποδοσφαιριστής. Ο Μόντριτς. Δεν έχει ταχύτητα. Έχει ταχύτητα με την μπάλα μόνο. Ναι, επειδή έχει τεχνική. Έχει ταχύτητα μυαλού. Μυαλού, απίστευτο. Ναι. Μπράβο. Εκπληκτική τεχνική. Δηλαδή μπορεί να στείλει την μπάλα όπως να έχει. Τη διατάζει το σώμα μπάλα. Του. Λέει θα πας εκεί, θα σταματήσει, κάνε ένα διάλειμμα. Τι λέει κατευθυνόμενο. Ναι, ναι. Λέει station, αυτό που παίζανε μικρά τα παιδάκια. Αλλά, τα πιο μικρά τα αυτοκινητάκια και αυτά. Και αυτόν τον απέκλεισα. Ο μεγάλος ΠΑΟΚ. Με την τότε να μπλε. Ναι, μάλιστα. Τέλος πάντων, επειδή τώρα μιλάμε για κορυφαίο ποδοσφαιριστή τη Καβανιά. Ο Λούκα Μόντριτς πρώτος. Ναι. Κορυφαίος νέος φυσικά ήταν πολύ εύκολο και δεν υπήρχαν οι άλλοι νέοι, δεν πήγαν καθόλου. Ο Εμπαπέ. Εμπαπέ, ναι. Έτσι. Και κρίμα που δεν τίμησαν με την παρουσία τους ο Μέση και ο Ρονάλντο τον Μόντριτς. Ναι. Έπρεπε να πάνε, δεν βέβαια. Αλήθεια. Εντάξει, πώς θα γίνει. Έχει. Σαν να γυρνάμε στα μάτς λοιπόν. Ναι, Γαλλία από ό,τι βλέπω. Έχει. Γαλλία αλφαβητική. Watford, κάτσε τι λέμε, Watford. Α, ναι, ναι, τι λες εκεί. Over 3,5. Ελπίζω θα βάλει ένα γκολ Watford, αγόρι μου, έτσι.
Εγώ θέλω να σου πω κάτι. Εγώ θα πάω με το ρεύμα. Έτσι, πέστε μου με συντηρητικό, πέστε μου παραδοσιακό. Θα πάω με τη Manchester City με διπλό ημίχρονο, διπλό τελικό. Το οποίο ακουμπάει το 1,65. Ναι, εντάξει, normal σκεπτικό. Φίλε, παίζει εκπληκτικό ποδόσφαιρο, το βλέπει. Normal σκεπτικό. Βάζει 3 γκολ μέσω ώρα, το καταλαβαίνει. Ναι. 3 γκολ μέσω ώρα. Ναι. Και κάτι πρέπει να γίνει με τον καθαρό χρόνο του ποδοσφαίρου. Ναι. Αυτό δηλαδή είναι ένα θέμα μεγάλο. Να σταματάει το χρονόμετρο, πιστεύει. Κάτι πρέπει να γίνει. Να γίνει 80 λεπτά, θα σταματάει το χρονόμετρο. Θα όχι, έτσι θα παίζουν 4 μέρες, φίλε. Δεν πειράζει, θα παίζουν. Να παίζουν. Να σου πω κάτι. Έβλεπα από χτες το Άρης Παναθηναϊκός, έτσι, και δείχνει σε κάποια στιγμή, στο πρώτο ημίχρονο, στα 47 λεπτά, α πούμε, πόσο παίξανε. Έτσι, ξέρεις πόσο καθαρό αγωνιστικό χρόνο έχει, Σταύρο. Πόσο. 26,5 λεπτά. Στο πόσο? Στα 46 λεπτά τα 26 παίξανε. Είναι και Έλληνες γιατί δεν σφυρίζουν πολύ. Σφυρίζουν πολύ, καθυστερούν πολύ. Ναι, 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 ναι. Κάτι πρέπει εδώ πέρα. Δηλαδή εκτός από την επιβεβλημένη παρουσία του ΒΑΡ σε όλους τους αγωνιστικούς χώρους. Ναι. Δηλαδή τίποτα. Το ΒΑΡ είναι, χρειάζεται πλέον παντού. Θα δώσει τεράστιες λύσεις. Μετά έχουμε τους ξένους διαιτητές, αφού οι Έλληνες έχουν αποδείξει περίτρανα ότι δεν θέλουν ή δεν μπορούν. Εντάξει, τους ασκείται και μια ιδιαίτερη πίεση. Το σέβομαι σε έναν βαθμό. Αλλά Σταύρο, να σου πω κάτι τώρα. Ξένους. Να μιλήσουμε έτσι όπως μιλάμε καφενιακά καθαρά. Τι μπορεί να είδε αυτό στο χέρι του Βιερίνια και δεν το σφύριξε? Ότι είναι κοντινή απόσταση. Άστα. Καταλαβες. Υπάρχουν διαιτητές που έχουν μια φιλοσοφία. Το σούτ ήταν του Επστάιν, παλαιού παίκτη της Κέρκυρας, του Ολυμπιακού και του Ηρακλή. Ωραία, υπάρχουν διαιτητές οι οποίοι έχουν μια φιλοσοφία, ρε φίλε, στα χέρια μέσα στην περιοχή και σου λέει το κοντινό δεν το δίνω. Στην προκειμένη περίπτωση όμως. Υπάρχει λεπτή γραμμή, είναι προέκταση, είναι χιλιαδιό. Η πρόθεσή του να μην δώσει τέτοια φαίνεται και στο χέρι του αντέχου. Το αντέτζο. Ωραία. Που είναι, άραβε και μπούτι. Πρώτα, τέλο πάντων. Που σβήνει μπάλα εκεί. Σβήνει, ναι. Αλλά φαίνεται και εκεί κατευθείαν κάνει έτσι. Δηλαδή είναι εκτός φιλοσοφίας του προσωπικής. Είναι λάθος. Ναι. Τι να λέμε. Ωραία. Αλλά είναι πιο σωστός από άλλους που δίνουν όλα τα χέρια πέναλτι. Καλά, εντάξει, προχθές έδωσε αυτός εδώ στο Άρης Παναθηναϊκός στο δεύτερο πέναλτι. Το γελάει ο κόσμος. Το πήκε Έσκος μαζί επί 10 φορές. Ναι, γελάει ο κόσμος. Δηλαδή, μπράβο τους που ήταν ήδη παίκτες του Παναθηναϊκού όταν δέχτηκαν το δεύτερο σφύριγμα αυτό. Ναι. Να κάνουμε κανένα διάλειμμα, λες. Πάμε διάλειμμα. Νεράκι. Με αυτές τις μουσικές κάτι πρέπει να κάνουμε, εντάξει. Πολύ ξένο δουλεύουμε. Με ζούκα είμαι. Ναι, με εννοείται είμαι. Θα είσαι με ζούκα, ναι, με τι θα είσαι. Με ζούκα είμαι. Από αύριο θα γίνει επίθεση ελληνική. Τη σεντρεφοράρα αυτή. Την πεχτάρα αυτή. Ήρθε χθες εδώ, αργίασε. Την πεχτάρα, όσοι θυμούνται. Ανταλλάξαμε απόψεις. Σε κάποιες στιγμές υπήρχαν κάποιες άναυτες κραυγές τύπου που δεν καταλάβαινε ακριβώς που κολούσαν. Παοξάκι. Έτσι, αλλά είναι παοξάκι, γνήσιο, τίμιο. Παοξάκι. Τίμιο και πολλά πεχτάρα. Στοιχήματα, έτσι. Ναι. Χθες ο κόσμος πόνταρε. Διπλό από ημίχρονο. Δεν τον ήθελε τώρα. Πεχτούρα, τελείωτε, φίλε. Πρώτον, ευφυΐα πέρα από κάθε λογική. Μια φορά. Τελειώματα απίστευτα. Γκολάρες. Και αργούν να μας βάλουν οι αστυνομικοί ως συνήθως. Γίνεται μια μανούρα, μπαίνουμε στην πύλη. Ναι, μπαίνουμε μέσα, αρχίζει, τρώμε πέτρες από παντού. Ανταποδίδουμε είναι η αλήθεια. Ωραία, είστε οι Απόστολοι και, και τους κοιτούσατε στα μάτια. Και εκείνη, είστε, πώς το λένε, και εκείνη, οι χριστιανοί. Όταν δέχεστε ένα μπάτσο, γυρνάτε και το άλλο το μάγουλο. Και εκείνη την ώρα τραβάει ένα ξερό και πάει και κολλάει στον ουρανό. Από το ημικύκλο της μεγάλης περιοχής. Ναι. Με τα αριστερό. Και πέφτουν, με λευκές εμφανίσεις ο ΠΑΟΚ. Και εκεί πέφτουν οι πέτρες, ξαφνικά παπ, κάγκελο, τρώμε ξανά πέτρες. Στο μεταξύ, αυτή η κολοφαρδία μου, δεν έχω φάει πέτρα στο κεφάλι ποτέ. Α, το μην το λες. Μην το... Εσύ αυτοματιάζεσαι, άλλο καινούργιο είναι αυτό. Από άλλο έργο τώρα αυτό. Εδώ εμείς πάμε κατά της Βασκανίας, αύριο έχουμε τέτοιο. Πάμε Κύπλο και Μεθόδιο, 5,5 ώρα με ραντεβού. Μας τρώνε όλη η γη. Σοβαρά, μην τι έδωσα ραντεβού με τον παπά. Έχει κασέρι. Ναι, τίποτα, τα πάντα, τα κλείσαμε όπως πρέπει. Θα σε φέρω αυτόν, τι θα με δώσει. Εδώ με εικόνα, δεν μας είδες. Δεν τα βλέπεις αυτά μπροστά σου. Ναι, τα βλέπω μπροστά μου, τα βλέπω. Αυτοί οι μαθητές του Χριστού που κρυφτήκανε όταν ήταν στην Ανάσταση, δεν ήταν εκεί κάτω. Θα αναστηθεί σίγουρα. Γιατί δεν είστε εκεί, τον πάρετε να φύγετε. Ναι. Τέλος πάντων. Ναι, μας φάγανε εκεί. Φαγωμένε πάντω, ζάβια παίζανε κάτω οι άλλοι. Τα ρούχα που ξέχασε. Τα ζάβια πού ξεκίνησαν. Αν δεν παίζαν ζάβια τότε. Ποιο θα πάρει το μανδύα και ποιο θα πάρει τα συχάματα οι Εβραίοι. Που είναι εκπληκτικοί έμποροι όμως. Λοιπόν, σώμα, πάμε λίγο σε Γαλλία, στη χώρα αυτή τη μαγική. Έχουμε τρεις αγώνες. Ναι, γενικότερα. Ξεκινάμε 8 η ώρα με το παιχνίδι Νις Αντζέ. Άκου να δεις. Εδώ μιλάμε τώρα για μια κατάσταση δραματική. Αυτοί δεν βάζουν γκολ. Νις. Ναι, Νις Αντζέ. Δεν το ακουμπάω. Το που πει Νις Αντζέ, πέσε και έπαιζε ο Μπαλοτέλη. Δεν παίζει και, ναι, το ξέρω ότι δεν παίζει.
Τι γίνεται με αυτό το παιδί, ξέρεις, κανένα νέο του. Έχεις χαιρετίσματα. Ναι, το Βαλοτέλη. Ναι, ήταν να πάει στη Μίλαν. Ναι, δεν θα πάω, βαριέμαι. Ένα υπόλοιπο που είχαμε σε έδωσε τα λεφτά, εμένα αυτό με ενδιαφέρει. Όχι, όχι, όχι. Μου, τα ίδια με κάνει. Μου είπε τα 2 εκατομμύρια που χρωστάω στο Βασιλιά. Πες τα, εντάξει το. Ναι, εντάξει το ένα, εντάξει το άλλο, αλλά και εμείς δεν βγαίνουμε. Ναι. Πω, πω. Τρέλα να μιλά, τρέλα. Ωραίος ο Μπάλο. Ναι. Ξέρεις, πάντα δεσμό με Ελληνίδες πολλές. Ναι, εξαιρετικές μας έχουν και ένα βιογραφικό. Είναι χαρισματικές. Ναι. Για συνέχιση λοιπόν. Μετά έχουμε Αμιάν Μονακό. Αμιάν Μονακό, η Μονακό η οποία έχει στείλει στο γάμα όλους τους παίκτες του στοιχήματος. Και η Αμιάν, όλοι λένε, όταν αλλάζει, τώρα θα κερδίσει, τώρα θα κερδίσει. Κοιτάξτε που βρίσκεται η Μονακό και μην την ακουμπάτε. Αφήστε την να ξεκινήσει τις νίκες και μετά παίξτε την. Μην κάνετε το ίδιο λάθος. Να, η Στουτγκάρδη. Έχανε μία νίκη που χθες στην Άουγκσμπουργκ. Με ένα πολύ ωραίο γκολ του γιου του Δόνη, του Τάσου, με ένα γλυκό πλασέ από το ύψος της μεγάλης περιοχής, μέσω φάλτσου, μπάλα στη γωνία. Πάρα πολύ καλός ποδοσφαιριστής. Ο να Τάσος ενημερώσουμε, ο Δόνης. Να ενημερώσουμε ότι ο Τζοβάρας για την ΕΡΤ δεν ήταν στο Λαμία ΠΑΟΚ, ήταν άλλος. Να διαβάσει κανένα λάθος ο διαιτητή. Ναι. Ο Τζοβάρας θα παίξει κάθε 2 μέρες παιχνίδι. Ναι, αυτό. Ή πήγε τόσο καλά με τον Παναθηναϊκό και τον ξαναβάλα να παίξει. Ναι. Άλλο μάτς Γαλλία έχουμε. Κοίτα, έχουμε. Το Αμιάν Μονακό. Αμιάν δεν είναι. Ναι, εγώ δεν το ακουμπάω αυτό, φίλε. Δεν εγώ θα το βάλω ένα χι. Όχι, ένα χι σκέτο. Να παίζουν κάθε 10 λεπτά, χι βάζει κάθε 10 λεπτά. Όχι, όχι, εντάξει. Χι κανονικό χι. Απλό. Απλό. Ναι. Και κυρία Χρυσούλα, τη λέγανε. Δικαιωθήκαμε με τον Άρη με εκείνα τα χι. Δεν στέλνετε τώρα που έκανε ένα ο Άρης και πήρατε τα λεφτά. Ξαφανιστήκατε σε άλλους τόπους. Όταν οικονομάτε, φεύγετε. Γεια σας. Όταν χάνετε, κατευθείαν να κυνηγήσετε τον άνθρωπο. Εμείς από αυτό ζούμε. Πρέπει να έφτασε στο 1 εκατομμύριο. Πού είναι το 1 εκατομμύριο. Όπω τι στόμα έχω. Αεροπλάνα γυρίζουμε εδώ. Τι νομίζετε, τρένα στην κατηφόρα σταματάμε. Μας επιτίθεται ο Αλέκος, γνωστός του δεύτερου ποδιού. Τι θέλει ο Αλέκος που έχει προβλήματα. Κουμανταδόρος τη Αγιαβαρβάρα σήμερα γιορτάζει το πυροβολικό και τα βλήματα σαν και εσάς, λέει. Α, και κάνει επίθεση. Black humor. Ναι. Ο Αλέκος Δωμάτια. Ναι, ο Αλέκος Δωμάτια. Ναι, τα βλέπεις. Τα βλέπεις, να τα. Τον είχα πει, στο λέω ξανά. Μόλις φύγεις από το Πάβδο Καράς, όλοι αυτοί που σε μιλάνε τώρα τι κάνεις, Αλέκο, καλησπέρα, καλά είσαι και τι κάνω. Δεν σε μιλάει κανένας. Όχι κάποιος σε μιλάει, κανένας. Ούτε μισός. Εσύ δεν το έκανε με ένα Αλέκο δωμάτιο, Αλέκο. Όχι, ναι, όχι. Κανονικά ονοματεπώνυμο. Τώρα. Τα βλέπεις, υπάρχει χαοτική διαφορά. Ναι. Ναι. Εγώ λοιπόν θα το τιμήσω το Χ στη Μονακό και υπάρχει και ένας πιθανός άσος για μένα, το Μομπελιέ Λίλ. Μομπελιέ καλή 10 ομάδα. 10 η ώρα ο αγώνας αυτός. Η Λίλ είναι καλή ομάδα. Και η Μομπελιέ είναι καλή. Και η Μομπελιέ, τη Μομπελιέ όμως την είδα παιδιά με την Μασέγ που την πήγε. Δηλαδή, μαρτύρησε η Μασέγ, που είναι επίσης καλή ομάδα. Όταν μου δίνεις πάνω από 2 φράγκα άσο που παίζει τόσο καλή ομάδα στην έδρα της, ξέχωρα το πόσο καλή είναι και η Λίλ φέτος, θα προτιμήσω τον άσο της Μομπελιέ. 2,21 ο άσος αυτή είναι τη στιγμή. Σε πολύ καλό ποσοστό. Και με μηδενική γκανιότα. Ναι. Να πούμε. Μηδενική γκανιότα που αλλού στην κορυφαία στοιχηματική εταιρεία στην Ελλάδα και μία από τις μεγαλύτερες παγκοσμίως. Ο Αλέκος συνεχίζει πάντως την επίθεση. Καλά, το έχουμε τα προβλήματά μας από τον Αλέκο. Άντε, παρατήστε τον. Σχολιάζει στη σελίδα μας στο Facebook, έτσι ναι, για να μπείτε να κάνετε τα like σας, ο Βασιλιάς by Liber FM 107,4, να τα λέμε. Στη φωτογραφία που ανεβάσαμε γράφει χαιρετίσματα. Στην δεν ξέρω τι εννοεί. Βασίλης Παπακοσταντίνου. Τίποτα, ξεκίνησε. Ο Αλέκος, ναι. Χαιρετίζει. Ο Αλέκος είναι ο ορισμός του κολοτρίβομαι. Ναι. Η ζωή του είναι αυτή. Η ζωή του. Ναι. Τίποτα, ζει μέσα στην ασημαντότητά του και περιμένει να ασχοληθεί κάποιος μαζί του. Ασχολούμαστε εμείς και του δίνουμε τώρα αυτά τα 10 λεπτά δημοσιότητας. Εμείς το κάνουμε τζάμπα, έχουμε από τη UNICEF ένα εξτραδάκι, κάτι εδώ έχουμε. Φίλε, σου έχω πει με μία κουβέντα. Μετά τα 30 απαγορεύεται να αναπνέεις δωρεάν. Θα εισπράττεις, εισπνοή και εκπνοή. Ναι. Λοιπόν, χαμός στο day night, να ξέρεις, δεν χωράνε πλέον άλλο οι πελάτες. Σταματήστε, παίρνετε τους καφέδες σας και μην κάθεστε πολλή ώρα. Το άνθρωπος επένδυσε, έβαλε πολλά χρήματα εκεί. Δεν είναι να παίρνετε ένα καφέ 2 ευρώ, 2,5, 3 πόσο πουλάει και να κάθεστε και ένα εξάρο. Γιατί μπορείτε να κάνετε. Πάτε και φεύγει, πέρα φεύγει. Ναι, ναι, είμαι από τον δηλαδή. Στο Λεπαντελέ, ό,τι και να πούμε είναι λίγο πλέον. Καιρό έχουμε να χτυπήσουμε. Ναι, το... θα δουλευτεί. Ακαρία. Εγώ ψιλοπεινάω τώρα. Ναι, θα περάσουμε μια βότα από το Λεπαντελέ. Να ξέρεις, ναι, δηλαδή... να κλείσουμε τραπέζι όμως να προλάβουμε γιατί μπορεί. Όχι μπορεί. Θα πάμε και στον μπαρ, θα φάμε. Η βεβαιότητα είναι μάλλον στον μπαρ. Είμαι στην κουζίνα. Ευτυχώς που έχει μεγάλη κουζίνα. Ευτυχώς. Ναι. Να πούμε για την νυχτερινή ζωή της πόλης. Γιατί εδώ λέμε τα πάντα, δεν λέμε μόνο τα αθλητικά. Χαμός γίνεται
στο Φίξ, όπου ο Σάκης ο Βουβάς μαζί με το Στέλιο το Ρόκο αργιάζουν. Παρασκευή θα το θυμίσουμε με την παρουσία μας. Ναι. Εσύ έλειπες από πάρα πολύ ωραία βραδιά Παρασκευή βράδυ. Πήγα στο Διονύση και ήταν εκπληκτικός ο Διονύσης ο Μακρύς. Είπε το τέτοιο. Βέβαια, με Ονδούρα εκεί, με Ονδούρα βγήκα. Με Ονδούρα βγήκε. Ρε κλαίει Ονδούρα, έρχονται ο πρόξενος Ονδούρα για να γίνεται τραγούδι. Σοβαρά το είπε. Ας το, κλάμα γίνεται. Ναι. Και πώς αντέδρασε το κοινό. Το δέχτηκε πάρα πολύ ζεστά και το είπε και στο τέλος, στο μεσοδιάστημα και έφυγε όπως πρέπει. Και αναγνωρίζει στον Διονύση τον Μακρύ. Ίσως ο πιο καλοντημένος Έλληνας τραγουδιστής. Δεν υπάρχει, δε. Ναι. Το ότι είναι του Μπιώτης και αυτό συμβαίνει είναι ένα μικρό θαύμα. Κανένα θαύμα δεν έχει. Μαύρα τα μεσάνυχτα, νύχτα στάσου για να τούμπα εσύ. Η Τούμπα είναι η κορυφαία περιοχή της Θεσσαλονίκης. Η Τούμπα είναι η μοναδική περιοχή της Θεσσαλονίκης που είναι σε λάθος σημείο. Θα έπρεπε να είναι στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Το καγκουρόμετρο, ναι. Ωραία, που έχετε εκεί, βασιλιά μου. Εγώ σε αφήνω να μιλήσεις, ναι. Να εκτεθείς. Εντάξει, ναι. Σπάει τα κοντέρ. Ακούστηκες, ναι. Απαντώ ότι η άποψη είναι κωμική, έτσι. Στην Τούμπα έχει μόνο επιστήμονες κατά το Σαλιαρέλι. Μόνο. Το επίπεδο, έχω μία το πνευματικό εικόνα επίπεδο. Κάτι επιστήμονες αυτή τη στιγμή. Εντάξει, δεν είναι και όλοι επιστήμονες. Θα υπάρχουν και από άλλα. Και από άλλα στάτους της κοινωνίας. Άτομα. Ναι. Τα χαιρετήματά μου στους επιστήμονες φίλους μου. Ένα έχω να σε πω. Στην Ιβάν Σαββίδη, ναι. Κάθε μέρα γίνεται πόλεμος. Ναι. Ναι. Περνάνε όλοι πολύ όμορφα. Mm. Είπαμε για τον ΠΑΟΚ, έτσι. Είπαμε για τον Ολυμπιακό, εντάχει. Αποθεώνες από Διονύση Μακρύ που ακούει. Μα τι θα κάνει, λογικό. Άγαλμα στο βασιλιά άμεσα, μέντορας μου, λέει δημοσίως. Ωραία. Τον ευχαριστώ. Αυτή είναι η κεντρική δουλειά μου και φυσικά δέχομαι ότι είμαι με τον δάστο. Ξέρετε, αυτέ τι φιλοφωνίε. Όχι, δεν είναι έτσι. Εμένα ξέρει στη δημοσιογραφία. Στη δημοσιογραφία όλοι με ανακάλυψαν. Για μια 30 άτομα. Α, όλοι σε βγάλανε. Ναι, εγώ, ο Σταύρος, παιδί. Το είχα δει. Το είχα δει. Το διέγνωσα. Ένα στο μεταξύ είναι. Εντάξει, ο τεράστιο Πλάτωνα Φορόπουλο. Συγχωρεμένο. Ωραία, ο Πλάτωνα. Και κανένας άλλος, να το διευκρινίσουμε αυτό για να... Οι άλλοι 29 είναι σαν τους κατασκευαστές πλυντηρίων. Ναι, πλυντηρίων, ακριβώς 29 αυτό. Κατασκευαστές. Μα το κατάλαβα γιατί παίζω το 29. Αυτή τη διαφήμιση. Αυτή τη διαφήμιση, φίλε. Ναι, ρε φίλε. Άκου μαύρη διαφήμιση, 29, 29. Υπόγεια μηνύματα, φίλε. Όπως εκείνο με το Hotel California που παίζει ο Σατανάς από πίσω. Βάλε λίγο Οικονομόπουλο. Τι να το κάνω τώρα, αυτό το καινούργιο του. Ξέρεις και το καινούργιο. Ναι. Άστο, δάκρυα γίνεται. Ο Οικονομόπουλος, ο τερματοφύλακας Σέκο παλιός ή είναι τραγουδιστής. Ο Νικολάκης, ο Οικονομόπουλος. Είναι άλλο αυτό. Μας ένα άλλο θυμήθηκες και απαιτείς και από πάνω. Ναι. Να το λέμε και αυτό. Είδες, που εδώ δεν σφάνει. Εντάξει. Η τοποθέτηση του άλλου επωνύμου φίλου της εκπομπής και βέβαια καλεσμένου όποτε θέλει για την Τούμπα είναι η Τούμπα έβγαλε την τέχνη, το styling, το κουρμέ φαγητό. Δηλαδή... Συμφωνώ απολύτως στην τοποθέτηση αυτή. Mm. Γελάν οι συναγρίδες σε παγκόσμιο επίπεδο. Να δώσουμε και τα φιλιά μας στον Ρία τον Βιολίδη, που είχε ανοίξει μαγαζί ψάρι. Ωραία, κάποτε στο τωρινό Παντρίνο και είχε σουτζουκάκια πεσκαρδίτσας. Δηλαδή ναι, γελάει ο κόσμος. Ναι. Τα φιλιά μας στον Ρία τον Βιολίδη που δεν ήξερε τι είναι η σαρδέλα και έκανε σουτζουκάκια πεσκαρδίτσας. Όχι. Μα η ζωή εξέλιξε, ναι, δηλαδή. Ναι. Τι πρέπει να πούμε. Ωραία. Ο οποίος δεν είναι από την Τούμπα, είναι λίγο πιο κάτω. Απλά μου ήρθε η εικόνα τώρα με το σουζουκάκι το συγκεκριμένο. Και κλείσαμε τα στοιχηματικά μας. Γιατί πηγαίνουμε πάντα από θέμα σε θέμα. Ενημερώσαμε και για την νυχτερινή ζωή της πόλης. Ναι. Έτσι, στο άλλο μαγαζί, στην πύλη, η 80διάχρονη Μαρινέλα. Έχω μάθει ότι οργιάζει κανονικά. Δεν έχω πάει. Θα την τιμήσω. Ναι. Όλοι έχουν μείνει άφωνοι. Την ενέργεια που έχει σε αυτά τα χρόνια να ζήσει 1000 χρόνια. Κορυφαία ελληνική τραγουδίστρια, κορυφαία ελληνική φωνή. Δηλαδή έχουν και λαγμό στην πίστα. Όχι, είναι πάνω στην πίστα, οριάζει με πάνε, τρέχει πάνω κάτω. Τρέχει, κινείται. Δεν κάθεται. Εμείς έχουμε δηλαδή χρόνο να φτάσουμε. Πού να φτάσουμε. Άμα είναι να λέμε χαζάτε. Μπορεί να έχει βγει η ιατρική να είναι πλέον. Να μην πεθαίνει κανείς μέχρι τότε. Πού το ξέρει. Μπορεί να είμαι ο Χάιλάντερ και να μην το ξέρω. Ωραία, τέλος πάντων. Δεν θα κουνιόμαστε. Δηλαδή. Δεν μπορώ να το κάνω εικόνα εγώ αυτό ποτέ μου. Εδώ Σταύρο, εμείς είμαστε 51 για μένα λέω, ναι. Συγκεκριμένα. Και χθες σκεφτόμουν κανένα τέταρτο πώς θα πάω να κλείσω το φως. Έτσι θεωρούσα, τόσο δύσκολο, να ξέρω με ένα σπίτι.
Λέω, δεν κουνιέμαι. Άκου, εγώ έχω φάει μια μόντα τώρα. Πώς φαντάζεσαι ότι είναι με την Νόβα. Είναι στα τρία μέτρα. Έχω φάει μια μόντα με την Νόβα και το Λοτέ, γιατί δεν έχει πολλές γραμμές και πρέπει να βγάλω το ένα βίσμα και να βάλω το άλλο. Εντάξει, και όταν γύρισα από την Αγγλία, που ήμουν ένα αράκος πραγματικό μετά τα 15 χιλιόμετρα που περπατήσαμε σε κάτι πάρκα που νομίζεις ότι είναι η πλατεία της Τούμπας. Είναι στο Notting Hill. Πήγα και Notting Hill, πήγα και Hyde Park. Ωραία. Ανέβηκες, και... μίλησες στο Hyde Park. Ανεβαίνω, όποιο θέλουν, λένε ό,τι θέλουν. Ξέρεις ότι ανεβαίνω και λένε ό,τι θέλουν εκεί. Ωραία. Και θέλει να ανεβεί ο προηγούμενος και δίνει μπουνιά στον επόμενο. Άντε, τα είπες, τελείω είναι. Να μιλήσω εγώ. Και είμαι, θέλω να δω τη Σεβίλη γιατί την έχω παίξει. Εντάξει. Και δεν μπορώ να σηκωθώ να αλλάξω την Νόβα στον ΟΤΕ. Καμιά ώρα. Είδα από το 84 και μετά. Είδε και την ευκαιρία του θανάτου στο 90 δηλαδή. Έχει ένα τέτοια ευκαιρία. Τα ζώα. Όπω, μπούμ, δοκάβια πάνω, κάτω. Τέλος πάντων. Ο ΠΑΟΚ της καρδιάς μας για να κλείσουμε έτσι. Γιατί σιγά σιγά θέλω να πω ότι φτάνουμε στο τέλος. Σε κάποια στιγμή θα μιλήσουμε λίγο ακόμα για ΠΑΟΚ. Γιατί το χρειάζεται η εκπομπή νομίζω. Ναι, φίλε. Έτσι. Τώρα με λάβησα, κάνουμε ένα τρυποντάκι. Το αυτό θα το συνδυάσουμε όμως με καλή εμφάνιση. Δεν γίνεται, το λέμε μια, το λέμε δυο, το λέμε τρεις. Εγώ πιστεύω καλές εμφανίσεις. Γιατί είναι... εγώ φοβάμαι και πέρα από το χιούμορ, το χιούμορ εννοώ τη διάθεση, τη light που έχουμε εδώ. Λέμε όλα τα σοβαρά και περνάμε αυτά που θέλουμε να πούμε. Ναι. Το φουσκέτο είναι κοντά, αν συνεχίσουμε με τέτοιες εμφανίσεις. Είναι καθαρά θέμα χρόνου. Πρέπει να αλλάξουμε νοοτροπία. Πρέπει να φτάσουμε μέχρι το πιθανό φουσκέτο. Ναι. Της Τρίπολης που εκείνη. Πες λίγο τα επόμενα τρία μάτς πρωταθλήματος. Πάω Λάρισα μέσα. Ναι. Λιβαδιά έξω. Ναι. Γιάννα μέσα. Και ήρθαν και τα Χριστούγεννα και η Πρωτοχρονιά. Ναι. Τρίγωνα κάλαντα μέσα. Φτάνοντας εκεί λοιπόν. Ναι. Μην γελάζω με τι κάνω. Μα δεν γίνεται ότι κάνω να γελάζει. Έχουμε πρώτο αυτό. Που είσαι ο μόνο άνθρωπο που το καταφέρνει αυτό το πράγμα. Έχουμε πτώση αντικειμένου. Ναι, συνέχεια. Τα τρία μάτσα αυτά. Τα τρία μάτσα αυτά πρέπει να πάρθουν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο. Όχι, με τον έναν. Τον άλλον θα το κινηθούμε εμείς, ξέρουμε τι κάνουμε. Ο καθένας τη δουλειά του σε αυτόν τον χώρο. Ναι, εννοώ τον άλλον, εννοώ και να μην είμαστε και η Μπαρτσελόνα, λέω εγώ. Λοιπόν, αυτό εννοώ και να τα σκέψουμε. Δεν ήμασταν και μέχρι τώρα Μπαρτσελόνα. Αυτό λέω. Όλα. Ναι. Λεβάντε ήμασταν. Ναι. Έχουμε λοιπόν και, και λέμε, τα χρώματα, είπα, και λέμε ναι, ότι η ομάδα πρέπει να πάρει τις ανάστασεις τις χειμερινές, να κλείσουν τα θέματα με τις ανανεώσεις συμβολέων, να φύγουν όσοι είναι να φύγουν, γιατί σε ένα γκρουπ ισχυρό αυτοί που δεν έχουν ρόλο μουρμουρίζουν και είναι λογικό και ανθρώπινο, δεν τους κατηγορώ, να πάρουμε και δύο σφίχτες. Θα τους πάρουμε. Εγώ έχω τυφλή εμπιστοσύνη. Ναι. Στον πρόεδρο θα κάνει τα πάντα όπως πρέπει, χωρίς κανένα λάθος από την πλευρά του. Όλοι οι άλλοι κάνουν λάθη, μόνο ο πρόεδρος μαζί με την υπόλοιπη οικογένεια δεν κάνουν κανένα λάθος. Ούτε μισό. Συνέχισε. Σε φαντάζομαι να κάνεις ομιλία στην Κούβα ως μετακάστρο εποχή. Ναι, ωραία. Να είσαι 18 ώρες. Ναι. Να είναι υποχρεωμένοι οι άλλοι από κάτω να ακούνε με συγκέντρωση 100% αλλιώς. Πρόβλημα. Πρόβλημα. Ωραία. Και να μην σταματάς ποτέ. Ναι, μπορώ, και θα τους κάνεις 12 φορές σε αυτό το διάστημα. Και για να κλείνω. Για να κλείνω θα τους δίνει την ελπίδα, ρε αγόρι μου. Και για να κλείνω. Και για να κλείνω. Ωραία. Ναι, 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 ναι. 45 λεπτά μετά. Κλείνοντας, και κλείνοντας. Συμπερασματικά. 12 φορές θα κάνεις αυτό το πράγμα. Και για να μην σας κουράζω άλλο. Πάμε και εδώ. Αλέξης Τσίπρας, εκπληκτικός πάλι, έτσι, ο χαρισματικός. Τι είπε αυτός, το Παοξάκι πάνω από τη Λάρισα. Είναι Παοξάκι κανονικό, έτσι. Είναι μισός, δεν υπάρχει. Τώρα πήγε σε κάτι κτηνοτρόφους, ντύθηκε, έβαλε στολές και τέτοια, δοκίμασε το τυρί. Εντάξει, ο άνθρωπος είναι χαρισματικός πολιτικός. Δεν στηρίζουμε στη ΣΥΡΙΖΑ, μιλάμε για στελέχη. Σε παρουσιάζει τι όλα σε τα γεγονότα. Ναι. Τίποτα, εμένα μου άρεσε όταν εκεί που ψηφίσαμε με ναι ή όχι, που βγήκε το όχι και είπε χάρηκα. Που βγήκε το όχι, γιατί έτσι με δίνετε δυνατότητα να πολεμήσω το ναι. Δηλαδή, κάθε ψέμα καταλαβαίνει τι γίνεται. Και σου λέει εμεί το 99% που είμαστε αδαεί, φοβερά τα είπε. Πάρα πολύ ωραία. Είναι ο άνθρωπο απόλαυση. Κανονικό. Έχει το τάισμα. Το έχει το τάισμα, αλλά να ενημερώσει τα στελέχη του για να κυνηγήσουμε πάλι το ΣΥΡΙΖΑ για τα 5 εκατομμύρια. Τα 5 εκατομμύρια είναι τα 5 εκατομμύρια. Αλέξη! Αλέξη, έδευαζε με τα τρενάκια το καμένο, θυμάσαι. Αλέξη που φώνασε, θυμάσαι, διαφήμιση και την χαρακτηριστική. Και έγινε ο γάμος. Λοιπόν, τώρα πώς γίνεται, το 1,2%, γιατί τόσο έχει το κόμμα του καμένου. Να είναι και στην κυβέρνηση,
Να έχει εταιρεία και δεν. Μ' αρέσει να φτάσει. Στου Δήμου να θα γίνει, ναι, που είναι απλή αναλογική. Και είναι δυσκλάμα. Τέλος πάντων, λέγαμε λοιπόν για τα 5 εκατομμύρια. Φτάνει το παραμυθάκι με τα 5 εκατομμύρια, αδερφέ. Είναι ντροπή και έσχος, αδερφέ. Είπαμε, άστε, εντάξει, αφήστε τον κόσμο να δουλέψει. Και δεν μιλάμε τώρα μόνο για την Colbet, εννοούμε και για τις άλλες 22 στοιχηματικές εταιρείες, 23 στο σύνολο, που έχουν την άδεια, που εσείς τη δώσατε την άδεια, που οι άνθρωποι βάλανε χρήματα, στήριξαν τις επιχειρήσεις τους, έκαναν προσλήψεις προσωπικού. Τα στελέχη αυτά πλέον τρώνε κανονικά. Πρωινά, μεσημεριανά, οι οικογένειές τους από εκεί. Μόλις τους καθαρίσετε και τους στείλετε στο γάμα, τι θα κάνουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι? Θα περιμένουν κανένα επίδομα και κανένα μέρισμα και θα βγαίνουν στους δρόμους και θα πανηγυρίζουν? Δεν είναι επέτες. Δουλειά ψάχνουν όλοι και δουλειά και αποδίδουν κανονικά. Λοιπόν, αυτό πετάξτε το στο παρελθόν. Ανοίξτε λοιπόν το παράθυρο και πετάξτε αυτή την ομολογία απ' έξω. Την έχετε τη δυνατότητα. Εντάξει, όλα αυτά είναι ένα συνδετικό κρίκο. Αν βγάλει τον έναν κρίκο, αρχίζει και χαλάει μετά και το υπόλοιπο. Έτσι είναι. Λοιπόν. Αυτά λοιπόν. Θα σας χαιρετήσω εγώ. Να έχετε μια πάρα πολύ καλό απόγευμα. Απολαύστε τα μάτς, μπέστε στην Colbet, πατήστε τα και σώφη ο λόγος σε σένα. Υπάρχει στοιχηματική έτσι, κίνηση και σήμερα. Έχουμε Αγγλία, έχουμε Γαλλία, έχουμε καζίνο φυσικά. Για, έτσι, για όποιους θέλουν να διασκεδάσουν λίγο διαφορετικά, μπαίνετε στη σελίδα της Colbet. Βλέπετε τη σελίδα, μπορείτε να συνδεθείτε από κινητό, υπολογιστή, τάμπλετ, από παντού. Ό,τι ώρα και να είστε, 24 ώρες το 24ωρο με εξυπηρέτηση πελατών, να το διευκρινίσουμε αυτό. Και φυσικά μπορείτε να κάνετε την εγγραφή σας πολύ εύκολα και γρήγορα και να ενημερωθήσετε φυσικά και για τα bonus που υπάρχουν και στο στοίχημα και στο καζίνο με την εγγραφή σας. Ανανομώνουμε λοιπόν το ραντεβού μας εδώ αύριο, 2 η ώρα και οι 3. Δεν θα έχουμε καμία απουσία αυτή τη φορά. Εδώ στο Λίμπερ 107,4. Καλό μεσημέρι σε όλους.